προπόνηση διαρκεί 1,5 με 2 ώρες, ανά 3 φορές την εβδομάδα. Τη διατροφή στο kickboxing είναι η αλήθεια ότι χρειάζεται λίγο να την προσέχουμε, διότι στους αγώνες υπάρχει η ζύγηση, η οποία πρέπει να είναι ένας συγκεκριμένος αριθμός κιλών για την κατηγορία μας. Προπονούμε 6 φορές την εβδομάδα για 2 με 3 ώρες. Και όσον αφορά με τη διατροφή, όταν ξεκίνησα το στίβο, έχει αλλάξει κατά πολύ η διατροφή μου. Σε όλα μου τα γεύματα έχω προσθέσει πρωτεΐνες για να μπορώ να κάνω καλύτερη προπόνηση. Προπονούμε καθημερινά εκτός από την Κυριακή για 2 με 3 ώρες και προσπαθώ να έχω γενικότερα μια ισορροπημένη διατροφή. Πηγαίνω 3 φορές την εβδομάδα και ασχολούμαι περίπου είναι 2 ώρες τη μέρα. Με τη διατροφή δεν έχω κάτι, μόνο όταν πριν τους αγώνες, ας πούμε, τότε προσέχω λίγο παραπάνω, γιατί είναι και το ζύγισμα και αυτά. Προπονούμαστε περίπου 2 με 3 ώρες την ημέρα, περίπου 6 φορές την εβδομάδα. Και διατροφή προσπαθούμε να κρατιόμαστε στα ίδια κιλά που είμαστε και να προσέχουμε περίπου το τι τρώμε κάθε μέρα. Κάνω 6 προπονήσεις την εβδομάδα, από 2 με 3 ώρες την ημέρα και σε όλη την προετοιμασία προσέχω τη διατροφή. Προπονούμε σε κλειστό χώρο. Οι προπονήσεις εφαρμόζονται ανάλογα με το πρόγραμμα των αγώνων. Λόγω του συνθέτου, κάθε προπόνηση που κάνω κάθε μέρα είναι διαφορετική. Άλλες μπορεί να είναι λίγο πιο ήπιες, άλλες λίγο πιο απαιτητικές. Και το πότε μπορεί να γίνεται αυτό εξαρτάται από το πότε είναι ο επόμενος αγώνας. Και αυτό είναι που μου αρέσει το σύνθετο, που δεν υπάρχει μονοτονία. Καθημερινά οι προπονήσεις μας είναι σχετικά απαιτητικές. Λίγες μέρες όμως πριν τον αγώνα εστιάζουμε κυρίως στη τεχνική του αθλήματος. Για παράδειγμα, εγώ που κάνω μήκος, στη τεχνική του μήκους. Και έτσι οι προπονήσεις μας είναι πιο χαλαρές σε σχέση με τις υπόλοιπες μέρες. Κάθε προπόνηση είναι τελείως διαφορετική από την άλλη. Μία έχει μεγαλύτερη ένταση, μία είναι πιο χαλαρά. Εντάξει, πριν τους αγώνες προφανώς και κάνουμε περισσότερες προπονήσεις, αλλά σχετικά χαλαρά για καλύτερη προετοιμασία. Σίγουρα στην αρχή της χρονιάς κάνουμε μια δύσκολη προετοιμασία, με πιο πολύ ένταση προπονήσεων και καθώς φτάνουμε στην περίοδο αγώνων χαλαρώνουμε λίγο πιο πολύ, κάνουμε λίγο πιο ήπιες προπονήσεις, ώστε να είμαστε καλά και έτοιμοι για τους αγώνες. Οι προπονήσεις της προετοιμασίας είναι αρκετά δύσκολες και με μεγάλη ένταση. Όταν πλησιάζουν οι αγώνες, η προπόνηση γίνεται πιο ήρεμη και δουλεύουμε πιο πολύ τεχνικά. Η προετοιμασία μπορεί να είναι πολύ απαιτητική γιατί υπάρχουν πολύ δύσκολες προπονήσεις, αλλά πριν από κάθε αγώνα κάνουμε πιο χαλαρές για να είσαι έτοιμη για την μέρα του αγώνα. Λίγο πριν τον αγώνα υπάρχει η ένταση, η πίεση και το άγχος. Εγώ προσωπικά προσπαθώ να το αποβάλω όλο αυτό από μέσα μου με περισσότερο ζέσταμα, χωρίς να σκέφτομαι το τι θα γίνει πριν, μέσα και μετά την ώρα του αγώνα. Κατά τη διάρκεια του αγώνα έχω πάρα πολύ άγχος, αλλά προσπαθώ να μην το σκέφτομαι τόσο, γιατί θέλω το αποτέλεσμα που θα έχει στο τέλος να είναι σχετικά καλό και με βοηθάει να ακούω μουσική στο ζέσταμα και έτσι δεν έχω ούτε άγχος και είμαι και πιο συγκεντρωμένος. Γενικότερα πριν έναν αγώνα έχω πάρα πολύ άγχος και πίεση. Προσπαθώ όμως να παραμένω ψύχρεμη και συγκεντρωμένη στο στόχο μου, που είναι να βγω πρώτη στο αγώνισμά μου. Για μένα το kickboxing μου έχει προσφέρει πάρα πολλά πράγματα. Ένα για παράδειγμα είναι η αυτοπεποίθηση, η οποία δεν είχα ως άτομο. Δεν θεωρώ ότι έχω χάσει κάτι, ίσα-ίσα πιστεύω ότι έχω κερδίσει πολλά πράγματα από αυτό. Προσωπικά δεν θεωρώ ότι ο στίβος μου με έχει απομακρύνει από κάτι, ίσα-ίσα θεωρώ ότι με έχει γεμίσει με πολλά πράγματα, με εμπειρίες από ταξίδια, από τους αγώνες, με έχει αλλάξει, με έχει βελτιώσει πολύ σαν άτομο και γενικά μου έχει χαρίσει μια ιδιαίτερη χαρά το γεγονός ότι γενικά αγωνίζομαι με άλλα άτομα και γενικά θεωρώ ότι έχω κερδίσει πολλούς φίλους από Ελλάδα και εκτός.
Προσωπικά θεωρώ ότι από τον αθλητισμό έχω πάρει εξέχαστες εμπειρίες και έχω μάθει να αντιμετωπίζω το άγχος μου. Από την άλλη πλευρά, μέσα από τον αθλητισμό, πολλές φορές έχω χάσει εξόδους με τους φίλους μου, γιατί την επόμενη μέρα μπορεί να έχω κάποιον αγώνα και εκδρομές με τους γονείς μου. Δεν θεωρώ πως έχω χάσει κάτι, ίσα-ίσα έχω κερδίσει πολλές εμπειρίες. Έχω συνορίσει πάρα πολύ και κάθε χρόνο που περνάω και πέρα δεν το νιώθω σαν χάσιμο. Οπότε μόνο κερδίζω εμπειρίες. Και εγώ με τις προπονήσεις μόνο κερδίζουμε πράγματα, κάνουμε καινούργιες φιλίες, περνάμε όμορφα τον χρόνο μας. Δεν έχω χάσει κάτι, δεν μου λείπει κάτι, είμαι πολύ πλήρης. Δεν θεωρώ ότι έχω χάσει κάτι. Ο πρωτοαθλητισμός απαιτεί αρκετές ώρες, αλλά μου αρέσει αυτό που κάνω και είμαι πολύ χαρούμενος που ασχολούμαι με αυτό. Στον πρωτοαθλητισμό πρέπει να κάνεις πολλές θυσίες, όπως το να βγαίνεις έξω και να θυσιάσεις κάποιες ώρες διαβάσματος, αλλά αυτές πάντα ανταποδίδουν, γιατί έχω κερδίσει πολλές εμπειρίες και έχω κάνει πολλές φιλίες μέσα από το αγωνισμό. Στο δικό μου άθλημα δεν υπάρχει ομαδικότητα, αλλά διότι είναι ατομικό άθλημα, όμως στις προπονήσεις αλληλοβοηθάμε ο ένας τον άλλον, κυρίως όταν υπάρχει μικροί αγώνες. Επίσης, το αγώνισμά μου είναι και αυτό ατομικό, αλλά δεν σημαίνει ότι υπάρχει ομαδικότητα. Κυρίως στην προπόνηση βοηθάμε ένας τον άλλον και στους αγώνες, όταν κάποιος αγωνίζεται, ακόμα και από τις κερκίδες που προσπαθούμε να του στηρίξουμε και να τους ψυχώσουμε κατάλληλα τον αγώνα. Το άθλημά μου, αν και είναι ατομικό, έχω τρομερή ψυχολογική υποστήριξη από τους γονείς μου κυρίως. Και επίσης οι φίλοι μου είναι αυτοί που με ενθαρρύνουν και με βοηθάνε στη ψυχολογία μου πριν τον αγώνα. Είναι πολύ σημαντική η στήριξη από συναθλητές και προπονητές, καθώς μέσα στην προπόνηση δημιουργούνται ωραία συναισθήματα και σε βοηθάει η αίσθηση. Αν και κάνω ατομικό άθλημα, κατά τη διάρκεια της προετοιμασίας μου είχα πολύ στήριξη από τον προπονητή μου και την οικογένειά μου, που είναι πολύ σημαντική για την ψυχολογική και τη σωματική υγεία. Κατά τη γνώμη μου, πιστεύω ότι το μετάλλιο είναι το πιο ευχάριστο πράγμα για κάθε αθλητή. Προσωπικά, εγώ νιώθω ότι έχει ανταμυφθεί όλος μου ο κόπος και μέσα σε αυτό το μετάλλιο είναι συγκεντρωμένες οι εμπειρίες που έζησα μέχρι να φτάσω στο στόχο μου. Θεωρώ ότι το μετάλλιο απλά αποδεικνύει τον κόπο και τον υδρότα που έχω βάλει πάνω στο στίβο και γενικά είναι πάρα πολύ όμορφο το συναίσθημα όταν βρίσκεσαι πάνω στο βάθρο και γίνεται η απονομή, είναι πολύ συγκινητικό και πολύ χαρούμενο. Η απόκτηση ενός μεταλλείου μου προσφέρει χαρά εκείνη τη στιγμή, νιώθω περήφανη για τον εαυτό μου και μου δίνει κίνητρο να συνεχίσω για κάτι καλύτερο και νιώθω ευγνώμων για τον προπονητή μου, για τους συμπαίκτες μου και όσους με βοήθησαν να φτάσω σε αυτό το σημείο. Εντάξει, σίγουρα μια κατάκτηση μεταλλείου, ανεξαρτήτως χρώματος, είναι μια έτσι πολύ όμορφη στιγμή. Τους σκόπους που έχουμε κάνει στην προπόνηση, για τη δουλειά που έχουμε ρίξει και σίγουρα σε αυτό έχουν βοηθήσει οι προπονητές μας σίγουρα, η οικογένειά μας που μας στηρίζει και είμαστε πολύ περήφανοι. Μετά από γύρισμα. Ποιο είναι το όνομά σου και με ποιο άθλημα ασχολείσαι? Κιβέλη, μπορείς να απαντήσεις άμα θέλεις.